τον πόλεμο, στον Έλληνο-Ιταλικό πόλεμο, ενθουσιάζομαι από τις νίκες του στρατού μας στην Αλβανία και ήθελα να τους γράψω γράμματα το στρατιωτό, το χωριανό μας και κάτσα και αντί για γράμματα έγραψα ένα ολόκληρο ποίημα που έχει όλη την ιστορία του Ελληνοϊταλικού πολέμου. Αυτό είναι το πρώτο που έχω γράψει, τότε το 40-41. Μετά από το μάχη της Κρήτης και τα λοιπά, είχα μερικά πρόβατα, μου τα κλέψαν ζωοκλέφτες και εγώ πήγα με τους Άγγλους στην κατασκοπία. Όλα αυτά λοιπόν την κατοχή που εργάστηκα μέχρι την τελευταία μέρα, από την πρώτη μέχρι την τελευταία, τα περιέγραψα μέσα σε αυτό το βιβλίο. Και όταν είχε έρθει κάποτε ο φίλος μου, ο Πάτρη Κελιφέρμου, που απαγωγιάς του Κράπε, που μένει μόνο μας στην Καρδαμίλη, στη Μάνη, και του λέω: έχω γράψει κι εγώ κάτι από την εποχή που ζήσαμε στον πόλεμο. Λέω: αλήθεια, τι έχεις γράψει, μπορώ να δω? Και του δείχνω το χειρογραφό μου και μετά δεν ήθελε να το ξαναφύσει, προτού να το διαβάσει. Είμαστε έτοιμοι να φάμε, του λέω: κύριε Μιχάλη, το φαΐ είναι έτοιμο, πρέπει να φάμε κάτι. Η Γιώργη, τι να σου πω, μου λέει: δεν μπορώ να, δεν μου κάνει όρεξη τώρα να φάω τίποτα. Είναι τόσο ζωντανά αυτά που βλέπω. Και μου λέει: θα σου κάνω μια πρόταση. Και δεν θέλω να μου απαντήσεις αμέσως, θα μου απαντήσεις μετά 10 μέρες. Αν θέλεις, μπορείς να μου το δώσεις. Να του κάνω μια μετάφραση στα αγγλικά, να το παρουσιάζω στον εκδότη μου. Αυτός ο κ. Λεφέρμος είναι ένας καλός συγγραφέας. Και ελπίζω πολύ πως θα το δεχτεί. Και θα κάνουμε ένα ωραίο βιβλίο. Θα κάνεις ένα ωραίο βιβλίο. Τέλειωσε να το γράψει, κάνει τη μετάφραση, ο εκδότης το δέχτηκε. Και τώρα το κρατεί εν εκδόση. Το ζήτησα για να το πάρω, να πάρω πίσω τα δικαιώματα, να το δώσω σε ένα άλλο εκδότη για το Αμερικανικό κοινό. Και μου λέει: όχι, λέει, αυτό το κρατώ εν εκδόση, δεν μπορώ να το δώσω. Και μου λέει: συγχαρητήρια, γιατί αυτό γίνεται μόνο με σπάνια λογοτεχνικά έργα. Τέλος πάντων. Είχα πάει στην Αθήνα, είχα οικονομικές δυσκέρειες και ψάχνα για εργασία. Και μου υπόσχονταν για διάφορες εργασίες, αλλά μόνο υποσχέσεις όπως πάντα. Εργασία δεν έβρισκα. Και στο τέλος είχε έρθει μια φορά ο κουμπάρος μου, ο Μανουσάκης από τα Χανιά, και του λέω: κουμπάρε, εδώ με κοροϊδεύουν, και εγώ σκέφτηκα να γυρίσω πίσω, να πάω στο χωριό και να ασχοληθώ με κάτι πιο σοβαρό από αυτά που ψάχνω εδώ. Λέει: σαν τι σοβαρό? Με κάνα γραψίδι, του λέω. Είχα κάτι στο μυαλό μου. Και μου λέει αυτός: ξέρω, κουμπάρε, πως έχεις μια ευκαιρία να γράφεις στίχους. Δεν πιάνεις να βάλεις κάτω τον Όμηρο, την Οδύσσια, να τον εκτάνεις στο στίχο του Ερωτόκριτου? Και αν τα καταφέρεις, εγώ αναλαβαίνω την έκδοσή του. Δεν είναι άσχημη η ιδέα σου, γιατί είπα πως θέλω να ασχοληθώ με κάποιο σοβαρό γραψίδι. Αλλά πρέπει πρώτα να το ερωτευτώ για να το ξεκινήσω. Και δεν είμαι έτοιμος ακόμα. Είχα προβλήματα βέβαια στην αρχή που άρχισα, γιατί πολλές φορές δεν καταλάβαινα και τη μετάφραση. Τι ήθελε να πει. Και κατάφυγα μια φορά, κατάφυγα και στο εξωτερικό σε ένα φίλο μου καθηγητή να του γράψω, γιατί ρώτησα από πολλούς δικού μας και κανείς δεν ήξερε να μου πει τι σήμαινε αυτό. Το στίχο, σε ένα στίχο που έλεγε ότι το πανί έτρεχε απάνω, το λάδι έτρεχε απάνω στα πανιά. Χεροσέων δοθονέων απολύγεται υγρών έλαιων. Είναι ο αρχαίος στίχος και οι μεταφραστές σε μεταφράζουν και τα πανιά είναι κρουστά που επάνω ρέει το λάδι. Και λέω και εγώ, τι λάδι έτρεχε να πάνω στα πανιά που εφαίναν οι κοκεράδες του βασιλιά του Αλκίνου? Δεν μπορούσα να το καταλάβω. Έφυγα από το χωριό, ήρθα εδώ για τη δουλειά στο Γερμανικό Νεκροταφείο και όλη μέρα βέβαια έλειπα, το βράδυ ερχόμουν, ήθελα να γράψω. Τα παιδιά ήθελαν να μου κουβεντιάσουν, η γυναίκα το ίδιο. Ξέρω εγώ, τίποτα, όταν έλεγα μην μου μιλείτε γιατί γράφω, και ήταν, υπήρχε ένας εκνευρισμός, σαν να πούμε. Μια φορά μου λέει η γυναίκα μου: έτσι σε μου έρχεται, Γιώργη, να τα πιάσω αυτά που γράφεις και να τα κάνω χίλιες χιλιάδες κομμάτια. Έτσι λέω, γεια. Όλη μέρα λείπεις, το βράδυ έρχεσαι, θέλουμε να μιλήσουμε. Μας λες μην μιλείτε γιατί γράφω, πού θα πάει αυτό το πράγμα? Το ίδιο μου λέει πάλι με την Ηλιάδα. Τέλος πάντων. Άρχισε μουσα να μιλείς, να βγάνεις μελωδία. Ξάλε τον αντραπούριξε την ιερή την τρία. Ξάλε τον πολυμήχανο που κύστερα πλανήθη σε θάλασσες και σε στεριές πολλά ταλαιπωρήθη. Και ανθρώπων έμαθε πολλών τις φόρες και τη γνώμη. Άρχισε μουσα να μιλείς, να μου τα λες ακόμη. Που βάσανά πάθε πολλά στα πέλαγα ζητώντας. Άβλαυτο στην πατρίδα του να φτάσει προσπαθώντας με τους συντρόφους του μαζί. Μα δεν τα κατορθώνει να σώσει τους συντρόφους του και τούτο τον πληγώνει. Γιατί χαθήκαν μόνοι τους με τα νομήματά τους. Όλοι χαθήκαν οι μωροί με τα μαρτήματά τους. Πήγαν του κοσμογυριστή ήλιου τα βόδια φάγαν και την πατρίδα και δικούς ποτές δεν εξανάδαν. Εκείνος τον αφαίρεσε της επιστροφής τη μέρα. Κάπου θεπέσμα στο θεά του Δία Θυγατέρα. Όσοι γλιτώσαν τότε σας και δεν σκοτωθήκαν,
Όλοι γύρισαν και ξανά τα σπίτια τους ευρύκαν. Σωσμένα από τον πόλεμο και από τα τόσα πάθη και από τη μαύρη θάλασσα και του γυαλού τα βάθη. Μόνον αυτόν που του είπε γυναίκα και πατρίδα και χρόνους αναστέναζε σε μια μικρή νησίδα, η Καλυψό τρανή θεά εκείνη τον κρατούσε. Μέσα σε σπήλια θολωτά και γιάντρα τον ποτούσε, αλλά στον κύκλο των καιρών που ο χρόνος ήρθε πάλι, που είχαν ορίσει οι θεοί την ώρα τη μεγάλη, στην πατρίδα να αρχίσει των ελικών τσαγκάλες, αγώνες δεν του λείψανε και βάσανα και ζάλες.